Ο Σύλλογος Κερασούντας Boxing Club και ο Σύλλογος Βαρέων Αθλημάτων Πολυδάμα Σάρτας πραγματοποίησαν τους προκριματικούς και την τελική φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Πυγμαχίας Ανδρών. Εκπρόσωποι φορέων και πλήθος κόσμου έδωσαν το παρόν στους αγώνες, χειροκροτώντας τις προσπάθειες και τις διακρίσεις αθλητών της πυγμαχίας. Ο Σύλλογος Κερασούντας Boxing Club απαίνει με τιμητική πλακέτα σε 3 αθλητές, οι οποίοι κατέχουν την 5η θέση παγκοσμίως. Είναι μεγάλη τιμή που αποδέχθηκαν την πρόσκλησή μας αθλητές τέτοιου επίπεδου, εκπροσωπώντας την Ελλάδα σε μεγάλες διοργανώσεις πυγμαχίας στο εξωτερικό, τονίζει. Πάλι την κατηγορία του Καποδέλα και του Λόρου, πρωταγωνιστή σε όλες τις ηλικίες και πρωταθλήματα που έχουν πάρει λέω στην Ελλάδα. Έχει 61 νίκες σε 62 αγώνες, πέμπτος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα στο έργο της Αρμενίας και πέμπτος στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα άντερ 22 φέτος στην Ρουμανία. Στόχος και Ολυμπιακό Ολυμπιακό στο Λιχοδότιο. Ένα θερμό ζεστό χειροκρότημα στον Ολυμπίκη Καραμάνα. Ο πολιτής είναι το φίλο Παναθηναϊκού. Είμαι ο Πολίτης Καλαμάρας, αγωνίζομαι στην κατηγορία των 81 κιλών. Είμαι πυγμάχος του Παναθηναϊκού. Ετοιμάζομαι αυτή τη στιγμή, ο κύριος στόχος μου είναι Ολυμπιακοί αγώνες του 2020 στο Τόκιο που θα γίνουν. Πιστεύουμε να πάνε όλα καλά, να καταφέρουμε να πάρουμε την πρόκριση. Ο φετινός στόχος είναι τον Ιούνιο το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που θα γίνει στην Ουκρανία. Εκεί πέρα η πρώτη 8 παίρνουν πρόκριση για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα που θα γίνει στη Γερμανία τον Αύγουστο. Πιστεύω να πάνε όλα καλά, προετοιμαζόμαστε σε πολύ δυνατούς ρυθμούς. Έχω άτομα δίπλα μου που με στηρίζουν, που πιστεύουν σε μένα και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Πολιτική μου, καλή δύναμη και να έχεις καλή υγεία. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ελληνική Ομοσπονδία Πυγμαχίας που πιστεύει σε μένα και είναι δίπλα μου. Τον ομοσπονδιακό προπονητή Σταύρο Καλαμάρα και πατέρα μου που πιστεύει σε μένα. Τον χορηγό μου Champion Hellas που πίστεψε σε μένα την πρώτη στιγμή και είναι δίπλα μου. Το σύλλογό μου Παναθηναϊκό που είμαστε όλοι μια οικογένεια και με στηρίζει. Και τον προπονητή μου Γιάννη Εδινιώτη.